Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο αυτού του καναλιού. Και παιδιά, όπως έχετε δει και στον τίτλο, σήμερα έχουμε Little Haul, οπότε μείνετε εδώ για να σας δείξω ένα-ένα τα πραγματάκια που έχω πάρει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα έχω πάρει αυτό εδώ το υπέροχο κεράκι. Όπως βλέπετε η μυρωδιά του είναι Berry Dream και λέει για 48 ώρες. Παιδιά, πραγματικά το κεράκι μυρίζει τέλεια, αλλά δεν σας κρύβω ότι το έχω πάρει για τη συσκευασία αυτή που είναι υπέροχη. Το κεράκι, όπως βλέπετε, μέσα είναι παραφίνη άσπρη και παιδιά, τελειώνοντας το κεράκι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν αποθηκευτικό χώρο ή να το συμπληρώσουμε ξανά με κερί. Σας έχω πει ότι εγώ φτιάχνω μόνη μου τα κεριά μου, κεριά σόγιας. Αν θέλετε να σας δείξω τη διαδικασία, αφήστε μου ένα σχόλιο. Λοιπόν, αυτό είναι το κεράκι μας, έκανε 5 ευρώ παιδιά. Υπέροχο, δείτε το βαζάκι παιδιά, το βάζουμε σε μια πιατέλα μαζί με ένα βάζο δίπλα και έχουμε απευθείας μια όμορφη πιατέλα. Λοιπόν, το επόμενο που έχω πάρει παιδιά, όπως σας έχω πει, τον τελευταίο καιρό έχω πάθει ψύχωση με τα ψάθαινα, οπότε μόλις βγήκε αυτό εδώ το υπέροχο βάζο στο φυλάδιο του Lidl, πραγματικά έτρεξα πρωί για να το πάρω. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι παιδιά, ορίστε, είναι στα 20 εκατοστά και 32 ύψος, 20 επί 32. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι πανέμορφο, το έχω πάρει για το υπνοδωμάτιο. Σας έχω πει ότι θα ξεκινήσω την ανακαίνιση και έχω πάρει και από το προηγούμενο Jumbo Haul αρκετά πράγματα ψάθινα για να τα τοποθετήσουμε στο υπνοδωμάτιο αυτό. Λοιπόν, το επόμενο παιδιά που έχω πάρει είναι και αυτό ψάθινο. Αυτό παιδιά έκανε 10 ευρώ το βάζο και αυτό εδώ έκανε 10 ευρώ. Είναι εδώ αυτά τα δύο τα ταψάκια, τα ψάθινα. Όπως βλέπετε το υλικό είναι πολύ καλό, η ποιότητα είναι πολύ καλή παιδιά. Λοιπόν, το ένα είναι στα 27 εκατοστά και το άλλο είναι στα 23 εκατοστά. Λοιπόν, το ένα έχω σκεφτεί παιδιά να βάλω μέσα τα προϊόντα περιποίησης μου και στο άλλο σκέφτομαι να βάλω το κεράκι αυτό και μαζί ένα βάζο για να διακοσμήσω το υπνοδωμάτιο. Λοιπόν, όπως είπαμε παιδιά, έκανε 10 ευρώ και πραγματικά είναι υπέροχες προσθήκες που έχει φέρει το Lidl και με έχουν ενθουσιάσει πάρα πολύ. Πάμε στο επόμενο παιδιά. Έχω πάρει αυτήν εδώ την πιατέλα, το σετ πιατελών τέλος πάντων. Μ' άρεσε πάρα πολύ παιδιά. Θεωρώ ότι όλοι έχουμε στο σπίτι μας μια τέτοια πιατέλα. Εγώ δεν είχα, ήταν καιρός να την πάρω. Τη βγάζεις άνετα στους καλεσμένους σου, την έχεις σαν μπιμπελό πάνω στο τραπέζι σου. Είναι μια όμορφη προσθήκη όπως και να το κάνεις. Θα τη στήσω μετά για να τη δούμε και στημένη πως φαίνεται. Είναι σε χρώμα άσπρο και μπορεί λέει να πούνε 2 ή 3 πιάτα παιδιά και έχει ύψος 35 εκατοστά. Λοιπόν, πανέμορφο παιδιά, πάμε στο επόμενο. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε πάρει. Έχω πάρει παιδιά αυτά εδώ τα δοχεία αποθήκευσης που όπως βλέπετε έχουν αυτό εδώ το υπέροχο ξύλινο καπάκι. Πάμε να τα ανοίξουμε να δούμε πως φαίνονται μέσα. 8,99 τα σετ των 3 τεμαχίων. Πραγματικά υπέροχα, πάνε και με το βαζάκι μας εδώ. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο παιδιά. Αυτός εδώ ο μήλος, έχω πάρει δύο, ένα για το πιπέρι και ένα για το αλάτι. Ορίστε, ο ένας είναι ροζ και ο άλλος είναι μπλε. Λοιπόν, θα τα ανοίξουμε κιόλας να δούμε πως φαίνονται από μέσα. Έχει και τις μπαταρίες μέσα παιδιά, 6 μπαταρίες παίρνει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε αν είναι εύκολος στην χρήση. Έχω βάλει τις μπαταρίες, έχω βάλει και το αλάτι μου μέσα, οπότε πάμε να δούμε, ήρθε η μεγάλη στιγμή να δούμε αν δουλεύει. Όχι παιδιά, όπως βλέπετε βγάζει πάρα πολύ εύκολα το αλάτι, πάρα πολύ καλό, οπότε
Σας το συστήνω, έχω πάρει ακόμα ένα όπως σας έχω πει και για το πιπέρι. Αυτά παιδιά ήταν γύρω στα 9 ευρώ, οπότε πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε πάρει. Το επόμενο παιδιά είναι αυτό εδώ το σανίδι που όπως βλέπετε είναι μπαμπού και έχει και ένα σιρταράκι από κάτω, οπότε πάμε να τα ανοίξουμε να δούμε πώς είναι. Πρέπει να είναι πολύ βολικό παιδιά στη χρήση, οπότε μυρίζει και ωραία, μυρίζει ξύλο παιδιά. Λοιπόν, όπως βλέπετε παιδιά, έχει και το σιρταράκι του, είναι πάρα πολύ βολικό όπως φαίνεται. Λοιπόν, τέλειο παιδιά, ταιριάζει και με τα υπόλοιπα, μ' αρέσουν όσα πράγματα είναι σε χρώμα ξύλου, είναι υπέροχα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Το επόμενο παιδιά είναι αυτά εδώ τα λαμπάκια που μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε άνετα στις ντουλάπες μας για να έχουμε φως όταν κάποιος κοιμάται και δεν θέλουμε να τον ενοχλήσουμε. Βάζουμε αυτά εδώ τα μικρά τα λαμπάκια για να μην ενοχλούμε. Έχει 3 λαμπάκια μέσα και η τιμή του παιδιά ήταν στα 5 ευρώ. Περιλαμβάνονται και οι μπαταρίες, οπότε πάμε να τα ανοίξουμε να δούμε και το μέγεθός του. Θεωρώ παιδιά ότι είναι αρκετά βολικά. Τα έχει και στον Jumbo, τα είχα πάρει πιο παλιά, αλλά είπα να δοκιμάσω και αυτά του Lidl, μήπως είναι πιο ποιοτικά. Λοιπόν, ορίστε παιδιά, έχουμε 3 LED λαμπάκια και τις μπαταρίες τους μέσα. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Έχει και αυτοκόλλητο παιδιά για να τα κολλάς στο ντουλάπι όπως σας έχω πει. Λοιπόν, ανοίγει έτσι. Βάζουμε τις μπαταρίες για να δούμε και το φως που έχει, πόσο δυνατό είναι. Και φωτίζει παιδιά πάρα πολύ. Νομίζω ότι μπορείς να το βάλεις και κάτω από την κουζίνα για να τη φωτίζεις το βράδυ. Οπότε πολύ καλό παιδιά, πολύ δυνατό, μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πιο έντονο από ότι είναι σε αυτά τα φαναράκια από τον Jumbo. Οπότε πάμε στο επόμενο προϊόν παιδιά, που είναι πάλι δοχεία αποθήκευσης, αυτή τη φορά πλαστικά. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ, είναι 5 δοχεία αποθήκευσης. Πάμε να τα ανοίξουμε να δούμε πώς είναι. Λοιπόν παιδιά, αυτά είναι πάρα πολύ ωραία. Βάζεις τις ετικέτες εδώ και σημειώνεις το τι έχει μέσα, αν αυτό θες τέλος πάντων. Αν θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο για οργάνωση, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, έχει μέσα διάφορα μεγέθη. Πάμε να σας τα βγάλω όλα να τα δείτε ένα-ένα. Αυτά είναι στο ίδιο size και έχει ακόμα 2 παιδιά. Αυτά εδώ. Λοιπόν, και έχουμε παιδιά 5 δοχεία. Αυτό εδώ είναι το πιο μικρό. Πάρα πολύ όμορφα. Αν θέλετε να κάνουμε αυτό το βίντεο για την οργάνωση, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, πάμε να στήσουμε και την πιατέλα σερβιρίσματος, να δούμε πώς είναι και αυτή στην πραγματικότητα και επανέρχομαι σε λίγο παιδιά. Λοιπόν παιδιά, έτοιμη και η πιατέλα μας, έτοιμη να σερβίρει τα γλυκά στους ξένους μας. Οπότε ωραίο και αυτό, ήταν γύρω στα 10 ευρώ παιδιά. Υπάρχει και σε τετράγωνο, αν σας αρέσει πιο πολύ το τετράγωνο. Οπότε αυτή είναι παιδιά, ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να πήρατε ιδέες και για το δικό σας σπιτικό. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο, να βάλετε ένα like και αν είστε καινούργιος εδώ, κάντε μια εγγραφή
Παιδιά, έχουμε ξεκινήσει και με τον Τζάκι, σύντομα θα έρθει και αυτό το βίντεο, οπότε μείνετε εδώ συντονισμένοι και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Φιλάκια πολλά και καλή σας μέρα! Γεια!